Καλησπέρα. Ευγνωμοσύνη λοιπόν, ένα τόσο όμορφο θέμα, το οποίο αποφάσισα να κάνω βίντεο γιατί ένας φίλος έκανε κάποιες ερωτήσεις σε σχέση με αυτό και λέω γιατί όχι να του τις απαντήσω μέσα από ένα βίντεο σε περίπτωση που ενδιαφέρει και κάποιον από εσάς αυτό το θέμα. Επομένως θα διαβάσω την ερώτησή του. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση σχετικά με την ευγνωμοσύνη. Τι γίνεται όταν κάποιος έχει πετύχει να την εφαρμόζει και να τη δείχνει στους γύρω του καθημερινά και βλέπει από τη μεγάλη πλειοψηφία να μην υπάρχει ανταπόκριση και επιστροφή. Σε αυτό θα σου έλεγα λοιπόν πως όταν εσύ βιώνεις το συναίσθημα της ευγνωμοσύνης, απολαμβάνεις και όλα τα θετικά που έχει να σου προσφέρει. Όλη αυτή την πληρότητα που νιώθεις μέσα σου. Τη στιγμή λοιπόν που εσύ αποκόβεσαι από αυτό το συναίσθημα και η σκέψη σου πηγαίνει στο τι κάνουν οι άλλοι, το οποίο είναι κάτι το οποίο ούτως ή άλλως δεν μπορείς να ελέγξεις, αυτόματα χάνεις και την εσωτερική σου γαλήνη, αυτή την ηρεμία και την ευτυχία που σου προσδίδει η ευγνωμοσύνη. Επομένως θα σου έλεγα κάθε φορά που βιώνεις την ευγνωμοσύνη να συγκεντρώνεσαι σε αυτό, σε ό,τι έχει εσένα να σου προσφέρει και να μην αφήνεις τη σκέψη σου να πάει στο τι κάνουν οι άλλοι, διότι είναι κάτι το οποίο δεν μπορείς ούτως ή άλλως να ελέγξεις. Συνεχίζω λοιπόν με την ερώτηση. Πώς μπορεί να συνεχίσει να διατηρεί τις ελπίδες του ότι ο κόσμος θα γίνεται καλύτερος, ώστε να προσπαθεί για αυτό. Θα σου έλεγα λοιπόν ότι ο κόσμος γίνεται καλύτερος όταν εσύ γίνεσαι καλύτερος. Όταν εσύ προσπαθείς να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου και να προσφέρεις αυτό στον κόσμο, τότε ο κόσμος μας γίνεται καλύτερος. Το είχε πει και ο Γκάντι ότι αν θέλεις να αλλάξεις τον κόσμο, άλλαξε πρώτα τον εαυτό σου. Είναι το μόνο το οποίο μπορούμε πραγματικά να ελέγξουμε τον εαυτό μας. Επομένως θα σου έλεγα να συγκεντρωθείς σε αυτό, στην προσωπική σου εργασία και όλα τα άλλα να μην σε απασχολούν. Αυτοί οι οποίοι είναι έτοιμοι να επηρεαστούν από σένα θετικά θα το κάνουν. Αυτοί οι οποίοι δεν είναι έτοιμοι ακόμα είναι απλά βρίσκονται σε άλλη φάση ζωής και η ψυχή τους δεν είναι ακόμα έτοιμη να αφυπνιστεί και να βιώσει αυτά τα συναισθήματα. Όταν θα είναι έτοιμοι, να είσαι σίγουρος ότι θα γίνεις το φωτεινό παράδειγμα για αυτούς, θα επηρεαστούν θετικά από σένα, αλλά πρώτα απ' όλα πρέπει οι ίδιοι να το έχουν επιλέξει μέσα τους και να έχει γίνει η δικιά τους απόφαση. Επομένως, ναι. Συνεχίζω με την ερώτηση. Κι αν μέσα στους δεύτερους βρίσκονται άτομα του στενού του περιβάλλοντος, περιμένει από αυτούς να εξελιχθούν ή τους αφήνει να πάρουν το δρόμο τους. Εάν λοιπόν υπάρχουν στο οικογενειακό σου περιβάλλον άνθρωποι οι οποίοι φαντάζομαι ότι εννοείς δεν είναι τόσο θετικοί όσο εσύ, δεν νιώθουν τόσο συχνά αυτό το συναίσθημα, θα σου έλεγα, όπως είπα και πριν, να συνεχίσεις να είσαι εσύ ο καλύτερος εαυτός σου, το καλύτερο που μπορείς να είσαι για αυτόν τον κόσμο και οι άλλοι όταν έρθει η στιγμή να αλλάξουν, όταν έρθει η στιγμή να νιώσουν και αυτή τη θετικότητα, τότε θα γίνει. Απλά πρέπει οι ίδιοι πρώτα να είναι έτοιμοι γι' αυτό. Πολλές φορές πιστεύουμε ότι γνωρίζουμε τι είναι πιο ωφέλιμο για τους γύρω μας και μπορεί εσύ να πεις ότι φυσικά και είναι καλό γι' αυτό να νιώθει ευγνωμοσύνη, αυτό θα του έκανε καλό, θα τον βοηθούσε. Αλλά αυτό είναι κάτι που πραγματικά δεν μπορούμε να γνωρίζουμε, το τι είναι ωφέλιμο για τον καθένα. Ο καθένας βρίσκεται στο στάδιο εξέλιξης στο οποίο βρίσκεται και πρέπει αυτό να το σεβαστούμε. Να είμαστε εμείς το καλύτερο που μπορούμε και όταν αυτοί είναι έτοιμοι θα επηρεαστούν θετικά από μας. Όταν δεν είναι έτοιμοι, απλά χρειάζονται το χρόνο τους, χρειάζονται άλλες εμπειρίες και άλλα μαθήματα που η ζωή πολύ σοφά ξέρει να τους προσφέρει. Ξέρει να προσφέρει σε όλους μας. Εύχομαι να απάντησα στις ερωτήσεις σου. Αν έχεις οποιαδήποτε απορία, ερώτηση, σκέψη πάνω σε αυτό, ευπρόσδεκτες, θα χαρώ να τις μοιραστείς μαζί μου, τόσο εσύ όσο και όλοι εσείς που με ακούτε. Και ναι, σας εύχομαι ένα όμορφο απόγευμα γεμάτο ευγνωμοσύνη για όλα αυτά που έχετε τώρα στη ζωή σας, για όλα τα όμορφα και για όλα τα δύσκολα που ας μην ξεχνάμε ότι είναι μαθήματα και τα χρειαζόμαστε για την εξέλιξή μας. Σας ευχαριστώ.